Ακόμα υβρώνετε στο σπίτι σας? Το 2025 αυτό είναι απαράδεκτο. Ξέρω ότι οι λογαριασμοί είναι βαρύς και ότι ένα κλιματιστικό είναι ακριβό και ενοχλητικό να εγκατασταθεί, αλλά σήμερα όλα αυτά είναι απλώς μία μακρινή ανάμνηση. Με το AirTemp η εγκατάσταση διαρκεί μόνο 3 λεπτά και δεν απαιτεί εξωτερική μονάδα, είναι ενεργειακής κλάσης Α++ και θα ξοδεύετε λιγότερα από 87 λεπτά την ημέρα για να ψήξετε ή να θερμάνετε ένα ολόκληρο σπίτι 100 τετραγωνικών μέτρων σε μόλις 5 λεπτά. Ενώ κοστίζει μόνο 89 € εκμεταλλευόμενη την περιορισμένη προσφορά. Είναι μια έξυπνη συσκευή, την οποία μπορείτε επίσης να ελέγχετε από την εφαρμογή στο τηλέφωνό σας και να την ενεργοποιείτε πριν φτάσετε στο σπίτι για να απολαμβάνετε αμέσως τη δροσιά. Λειτουργεί επίσης ως αφιγραντήρας και μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και αυτόν το χειμώνα. Κάντε κλικ στο «Ανακαλύψε περισσότερα» για να το αποκτήσετε με την προσφορά με έκπτωση 70%. Αλλά βιαστείτε λίγοι τα μεσάνυχτα